Καλησπέρα, παιδιά. Πάντως εδώ πέρα και σήμερα έχω ένα ξεχωριστό καλεσμένο. Έχω το Ζήση. Γεια σου, Ζήση. Χαίρετε, χαίρετε. Και σήμερα είναι για podcast για πάνω από ένα άτομο. Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή δεν βλέπω το Ζήση, οπότε τον φαντάζομαι. Εσείς τον βλέπετε όμως, αυτό είναι το τέλειο. Οπότε εγώ δεν ξέρω. Ο Ζήσης μπορεί να κάνει κυριολεκτικά νοήματα στην κάμερα, μπορεί να φέρει ένα τεράστιο χαρτί που να γράφει ξέρω, κάνει subscribe Ζήσης και να μην το δω ποτέ εγώ αυτό μέχρι να το βγω. Εγώ τον βλέπω τον Κώστα πάντως, οπότε αυτό, είμαι πιο άνετος. Αυτό. Επίσης υπάρχουν φορές που αυτή είναι η κάμερα του. Μάλλον αυτή είναι η κάμερα του Ζήση, αυτή είναι η κάμερα που βλέπετε εσείς. Οπότε, αν κάποιες φορές κοιτάω εκεί, δεν έχω πάθει κάτι, απλά κοιτάω το Ζήση. Περίπου. Έχω τρυπάρει. Ναι, όλα καλά, όλα καλά. Έχουμε ένα complex setup που δουλεύει. Μάλλον. Εγώ δεν υπόσχομαι κάτι. Αυτό. Λοιπόν, καταρχάς, μεγάλες ανακοινώσεις, εντάξει, το έχετε δει από άλλα βίντεο στο δικό μου κανάλι. Είναι το πρώτο Πατρινός Thoughts Παύλα Podcast που κάνω στο νέο κανάλι. Οπότε Ζήση, είσαι το ποδαρικό και επίσης. Με το δεξί. Αν και δεν θα είναι το πρώτο βίντεο που θα βγει στο κανάλι, είναι το πρώτο βίντεο επίσημα που γυρίζω για το κανάλι. Οπότε, γιατί το εισαγωγικό βίντεο θα το γυρίσω αύριο, από όταν γράφουμε αυτό το βίντεο. Οπότε είναι κυριολεκτικά το πρώτο βίντεο αυτού του καναλιού. Που ξέρεις, μπορεί να φτάσει κάποια στιγμή δεκάδες χιλιάδες subscribers και να λες εσύ ήμουνα. Για μένα έγιναν όλα. Έτσι θα λες. Μακάρι. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω έτσι. Εγώ θα πάρω τη δόξα. Αυτό, θα πάρεις τη δόξα. Εύχομαι να πάρεις τη δόξα, γιατί σημαίνει ότι θα υπάρχει δόξα. Κατάλαβες, αυτό είναι σημαντικό. Λοιπόν, σήμερα θα συζητήσουμε ένα πολύ ωραίο θέμα. Ένα θέμα το οποίο είναι το κατάλληλο άτομο να συζητήσουμε ο Ζήσης και θα καταλάβετε στην πορεία γιατί. Εγώ δεν ξέρω ακόμα. Το έχουμε συζητήσει, άλλες έχω στείλει στο Instagram. Με το Ζήση επίσης προσπαθούμε καιρό να το κάνουμε, αλλά έχουμε και δύο υποχρεώσεις. Και εγώ και ο Ζήσης. Το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα είναι πώς μπορείς να συνδυάσεις μια κανονική δουλειά με το YouTube. Και μιλώντας πάντα στο μυαλό μου, ρε παιδί μου, ο Ζήσης και άλλους YouTubers που έχω φέρει στο παρελθόν, οι άλλοι το κάνουν σίγουρα επαγγελματικά. Για το Ζήση θα πω είμαι επαγγελματικά από την άποψη ότι δεν βιοπορίζεις από αυτό, ρε παιδί μου, αλλά είσαι σε ένα επίπεδο το οποίο. Το βλέπετε το background. Λογικά κάπου εδώ ή εδώ, δεν ξέρω που βάλει την κάμερα μου, έχει ένα πάρα πολύ όμορφο Z, ας πούμε. Δηλαδή είναι ο Ζωρό ή ο Ζήσης. Αν γράφει αυτό. Αλλιώς ξέρεις τι, θα είναι απλά ηχός, θα έχουν δύο stick figures που θα είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ. Όχι, όλα καλά. Ναι, οπότε παιδιά ο Ζήσης το κάνει με επαγγελματικά. Ζήση, πόσο καιρό κάνεις YouTube, για να ξεκινήσουμε έτσι και τις ερωτήσεις και την κουβέντα. Όχι, είμαι αδιάβαστος. Δώσ' μου ένα λεπτάκι. Νομίζω πρέπει να είσαι, θα πω 7 χρόνια. Λοιπόν, το guess μου είναι 7 χρόνια. Περιμένω να βεβαίως από το κοινό. Το παλιότερο μου βίντεο βγήκε λέει πριν 9 έτη. Κοντά δηλαδή 6 Ιουνίου. Θα έχω γενέθλια σύντομα. Το 16. Το 16 ήταν το πρώτο βίντεο. Άρα σχεδόν 10 χρόνια. Οκ, nice. Ναι. Είσαι και εσύ. Άρα κλείνεις δεκαετία. Wow, ναι, τέλεια. δεν το ξανακάνω τώρα, το μαθαίνω, να το γιορτάσουμε κάποια στιγμή. Ωραία. Οπότε, παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, και ο Ζήσης είναι αρκετά παλιός, όπως και εμείς. Έχει ζήσει όλη την εξέλιξη του gaming ελληνικού YouTube και όχι μόνο ελληνικού, γιατί όχι. Επίσης, θα πω κάτι, πριν ξεκινήσουμε και την κουβέντα, ότι ο Ζήσης έχει ένα από τα πιο iconic background που έχω δει ποτέ. Δεν έχω ιδέα αν αυτό είναι στούντιο, αν είναι σπίτι, αν είναι αποθήκη, αλλά παιδιά, αυτός ο τοίχος με το Z και το πιάνο δεν είμαι σίγουρος αν έχει πήχε από πάντα. Πιάνο μπήκε τώρα. Είναι καινούριο. Ναι. Αλλά για κάποιο λόγο ακόμη και το χρώμα του τοίχου που είναι πολύ ρε παιδί μου χαρακτηριστικό, νιώθω ότι υπήρξε πλουπ και ξεκίνησε έτσι. Δεν ξέρω αν είναι και τα 10 χρόνια, δεν είναι σίγουρο. Με το Z πιστεύω δεν είναι. Αλλά λοιπόν, για να σου πω την φάση, με το Z είχαμε καιρό να μιλήσουμε, η αλήθεια είναι. Ωραία, ναι. Χαθήκαμε. Ναι, χαθήκαμε δυστυχώς. Υποχρεώσεις. Κάτι που θα συζητήσουμε, είδατε όλα κολλάνε. Αλλά για κάποιο λόγο λέω, θα ανοίξω την κάμερα. Εντάξει, έβλεπα και κάποια βίντεο του, οπότε ήξερα και είμαι σίγουρος ότι υπάρχει αυτό το background. Ξέρετε κάτι, υπήρχε αυτό το background. Αυτό. Δεν είμαι των αλλαγών. Στρεσάρομαι όταν έχει αλλαγές πολλές, οπότε τα κρατάω σταθερά. Ναι, αλλά το ξεκινάς ωραία από την αρχή, κατάλαβες. Αυτό είναι η ωραία μαγιά. Κοίτα, παλιά έκανα βίντεο από το δωμάτιό μου, το παιδικό, στο πατρικό μου. Ουσιαστικά εκεί που μεγάλωσα, εκεί ξεκίνησα. Τα πρώτα μου βίντεο τα έκανα εκεί πέρα. Για κάποιους iconic, ναι. Για κάποιους iconic είναι η κουρτίνα που είχα μία πρασινοκίτρινη που ήμουν από μικρό παιδί. Μετά μετακόμισα και σε δικό μου σπίτι με την οικογένειά μου τώρα που έφτιαξα εγώ. Και ουσιαστικά είναι ένα δωμάτιο που ίσως κάποτε γίνει παιδικό ή θα μείνει. Τα παιδιά θα έρχονται εδώ να παίζουμε μαζί στο PC, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι. Οπότε υπάρχει κίνδυνος, εκτιμήστε το δωμάτιο, υπάρχει κίνδυνος να χαθεί και να γίνει παιδικό. Κάποια στιγμή. Δεν είναι το μόνο καλό σίγουρα, αλλά σημαίνει ότι παιδιά θα αλλάξει background. Μετά θα έχει θέμα ο Ζήσης, καταλαβαίνετε.
Τέλεια. Λοιπόν, το θέμα μας λοιπόν είναι, επειδή μου υποχρεώσεις, κυρίως δουλειά θα μιλήσουμε και οικογενειακές μπορούμε να επεκταθούμε όσο ένα βαθμό αν θες. Και το πώς καταφέρουμε να κάνουμε YouTube. Οπότε θα ακούσω την άποψή σου. Θες να πεις λίγο τι κάνεις επαγγελματικά? Εγώ ξέρω για εδώ και καιρό. Είναι πολύ iconic δουλειά του Ζήση. Δεν ξέρω αν το έχει πει δημόσια, γι' αυτό δεν θέλω να επεκταθώ. Δεν ξέρω, κάποιοι μπορεί να το ξέρουν. Πολλοί άτομα που έρχονται στα streams που έχω καιρό να κάνω, βέβαια, έχω πάνω από χρόνο. Οι περισσότεροι δεν το ξέρουν. Αλλά δεν έχω θέμα να πω δηλαδή. Αυτά που παίζω στο PC συνήθως είναι farming games, έτσι. Simulation τέτοια. Η κανονική μου δουλειά είναι αγρότης ουσιαστικά. Αλλά έχει πολλές πτυχές. Δηλαδή κάνω και από την παραγωγή ξεκινάει η φάση, δηλαδή στο χωράφι, και όλα μέχρι να φτάσει στην πώληση. Δηλαδή και παραγγελίες, εξαγωγές, τα πάντα. Σε βιολογικά προϊόντα ουσιαστικά ξηρών καρπών. Φιστίκι, αμύγδαλο, καρύδι. Αυτή είναι η main δουλειά μου. Αυτό. Δεν ξέρω αν θες να επεκταθώ, έχω κι άλλο να πω. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτή είναι η δουλειά που έκανε ο πατέρας μου όσο εγώ σπούδαζα, όσο ήμουν μικρός κτλ. Και όταν ξεκίνησα YouTube, ουσιαστικά σπούδαζα πληροφορική. Κάποια στιγμή τέθηκε ερώτημα, τι κάνουμε τώρα, YouTube, πληροφορική, την οικογενειακή επιχείρηση. Και μ' αρέσει που κάνω νοήματα, δεν με βλέπεις εσύ, με βλέπουν οι fans. Okay. Αυτό είναι αυτό το στήριο. Μπορεί να κάνω νοήματα να είναι, δεν ξέρω. Ναι, ισχύει. Τέθηκε να επιλέξω, ρε παιδί μου, και επέλεξα να κάνω την οικογενειακή επιχείρηση τελικά. Αυτό πήρε στα ενία, λοιπόν, αυτό που έχετε ο πατέρας σου. Ναι. Συνεχίζει ακόμα ο πατέρας μου, είμαστε όλοι μαζί. Και εγώ και ο αδερφός μου. Δυναμικά. Οπότε, να προσθέσω σε αυτό το, τουλάχιστον έτσι πιστεύω, ότι όταν έχεις τη δική σου εταιρεία, επιχείρηση, παραγωγή, και μονάδα και οτιδήποτε άλλο, είναι και πολύ πιο απαιτητικό. Γιατί δεν είναι ότι απλά εσύ έχεις ένα ωράριο, πάω σε μια δουλειά γραφείου 9, φεύγω, ξέρω εγώ 5, όλα καλά, έχω το απόγευμά μου να κάνω ό,τι θέλω. Έχω ένα τέλειο δωμάτιο, κάνω gaming, κάνω streams, την επόμενη μέρα αυτό τα σκου ελεύθερα. Εσύ υποθέτω τρέχεις. Υπάρχουν high seasons σίγουρα, τσουκού, συνέχεια, έτσι δεν είναι. Οπότε είναι ακόμη πιο απαιτητικό. Η αλήθεια είναι ότι η high season ξεκινάει από τώρα περίπου, τέλος Απρίλη. Ίσα που τον πρόλαβα να ξέρετε. 20 Απρίλη γράφουμε το είναι που θα φεύγω συνέχεια ουσιαστικά για Λαμία τώρα από εδώ και πέρα, γιατί εκεί είναι τα χωράφια. Δεν μπορείς από Αθήνα να είσαι αγρότης. Τελείωσε ο χειμώνας, τα δέντρα ξεκινάνε να ξυπνάνε, οπότε πρέπει να λείπω ειδικά τον Αύγουστο. Τον Αύγουστο λείπω όλο τον Αύγουστο. Δηλαδή ανέκαθεν, ακόμα και όταν έκανα πιο πολύ ενεργά YouTube, τον Αύγουστο προγραμμάτιζα πολλά βίντεο από πριν, ώστε να βγαίνουν όσο λείπω. Έτσι. Αυτό δεν είναι πάντα ουσιαστικά που λες. Είναι καλό ότι δεν έχω δουλειά γραφείου, γιατί έκανα δικό μου ωράριο. Αν κάτι δεν μπορώ, ας πούμε, αν σήμερα δεν νιώθω καλά ή ξέρω εγώ οτιδήποτε, δεν ζητάω άδεια από κανέναν, απλά δεν πάω στη δουλειά, ξέρω εγώ. Το αφήνω για αύριο. Έχω ευελιξία. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Τα πράγματα, spoiler alert, δυσκόλεψαν όταν έκανα 2 παιδιά. Αυτό. Δεν νομίζω χαλάσω τη σκαλέτα. Δίνω γέφυρες και πήγαινε το όπως νομίζεις. Όχι, βεβαίως. Όχι, κοίτα, θα επεκταθούμε και στο θέμα της οικογένειας, γιατί νομίζω ότι είναι ακόμη πιο σημαντικό από τη δουλειά. Γιατί, ξέρεις κάτι, είναι αυτό που λες, στη δουλειά, εγώ σκέφτομαι και το άλλο. Πες ότι είπες πριν ότι δεν είσαι καλά και θα πάρεις μια άδεια. Εγώ σκέφτομαι και το άλλο, ρε παιδί μου. Πες ότι σε πιάνει μια περίοδος που θες να το τρέξεις στο κανάλι του οποιοδήποτε λόγο. Παράδειγμα. Χριστούγεννα, εκλογές, περίοδος που βγάζουν παραπάνω λεφτά για YouTubers. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μπορείς να πεις ότι, ξέρεις κάτι, ίσως αξίζει να πάρω μία άδεια, να το πω έτσι, από τη δουλειά μου, ώστε να ασχοληθώ με το κανάλι και να βγάλω, ας πούμε, 20 περισσότερα βίντεο. Ας πούμε, στην οικογένεια δεν μπορείς να το κάνεις για κανένα λόγο αυτό. Τι θα πεις? Κάτσε τώρα έχει εκλογές. Ξέρω, δεν θα φροντίσω το μικρά, ρε παιδί μου, ας βγάλω λίγο Minecraft. Έχει λίγο Farming Simulator. Κατάλαβες, δηλαδή είναι σίγουρα πολύ πιο απαιτητικό, εντάξει. Και επίσης είναι μια δουλειά, αυτή και είναι δουλειά 24/7. Ναι. Ισχύει. Άμα θέλω, δουλεύω και όλη μέρα, δηλαδή και βράδυ. Άμα κάτι με ζωρίσει, ας πούμε, μια παραγγελία μεγάλη για εξωτερικό, ας πούμε, πρέπει να. Θα τη βγάλω οπωσδήποτε, αν πρέπει μέχρι Πέμπτη να γίνει παράδοση, ας πούμε. Ναι. Δεν μπορώ να πω πάμε τώρα να γυρίσουμε ένα βίντεο έτσι. Ή πες ότι κάνω τη δουλειά και μετά γυρίσω, είμαι πτώμα για να πω ότι κάτσε να κάνω και το βίντεο. Θα βγω full χωρίς ενέργεια, ας πούμε. Θα το έκανες ποτέ επαγγελματικά? Πώς να το πω? Ρε παιδί μου, έστω ότι το κανάλι πήγαινε πάρα πολύ viral, πάρα πολύ καλά και έβλεπες ότι υπάρχει ένα potential. Θα το άφηνες αυτό που έκανες για να ασχοληθείς καθαρά με το YouTube, όπως έχουν κάνει πάρα πολύ γνωστοί μας? Γιατί και όλοι έχουν πάρα πολλούς γνωστούς. Θα το έκανες, όχι, ναι, στην ερώτηση. Το σκέφτομαι. Κοίτα, έχω περάσει από αυτό το στάδιο. Σχεδόν ποτέ δεν πέρασε από το μυαλό μου να γίνει σοβαρά η δουλειά μου μόνιμα. Δηλαδή,
πιο πολύ ξεκίνησα. Το ξέρεις και εσύ, όταν ξεκινήσαμε τότε δεν ήταν για να βγάζουμε λεφτά ή ξέρω εγώ. Ισχύει. Πιο πολύ μου άρεσε το ότι πήρα το πρώτο μου comment, ας πούμε. Απάντησα σε έναν άγνωστο, ας πούμε, ή ο πρώτος με χαιρέτησε στον δρόμο. Αυτά είναι που μου άρεσαν. Δεν ξέρω αν θεωρείται ψωνάρα ή. Μ' άρεσε η επικοινωνία με τον κόσμο, ρε παιδί μου. Αυτό νομίζω το έχουμε περάσει όλοι. Δηλαδή, εντάξει, εγώ ας πούμε το πρώτο comment δεν το θυμάμαι τόσο στεναρά από την άποψη του ότι έχουν περάσει 14 χρόνια, υποθέτω, από όταν πήρα το πρώτο comment. Το οποίο νομίζω το πρώτο comment ήταν κιόλας θέλετε να κάνουμε συνεργασία. Έτσι, το Skype μου. Δεν κάνω καν πλάκα. Αν ψάξετε, παιδιά, στο κανάλι The Cousins, που είναι το άλλο κανάλι, το οποίο όμως θα είναι σαν συνεργάτης μαζί με του Ζήσιο, οπότε θα το δείτε εύκολα. Και πάτε στο τρίτο ή τέταρτο πρώτο βίντεο που είχαμε, δηλαδή από το πιο παλιά το τέταρτο. Είναι με έναν τύπο, έναν σάτυρο που κάναμε 2 βίντεο, χάθηκε, δεν έχω ιδέα ποιος ήταν. Είχαμε μπει απλά κάτι Skype call στα 15, οπότε ναι. Αλλά ας πούμε το κομμάτι του, εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ, επειδή μας είχαν γνωρίσει και στην Πάτρα όσο ζούσαμε, ρε παιδί μου τότε, αλλά εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ το πρώτο μου event που είχα πάει. Που πάω, ανέβηκα στη σκηνή, μίλησα σε κόσμο και είμαι σε φάση, τότε εγώ με τον Κωστή ήμασταν 18 και 17 ή 19 και 18, ένα από τα δύο, δεν θυμάμαι. Και θυμάμαι να ανεβαίνουμε πάνω, να μας παρουσιάζει το άτομο που είχε το event και να είμαι σε φάση, είναι 80-90 άτομα, δεν ξέρω πώς ήταν, κάπου εκεί πέρα ήταν. Γιατί είναι εδώ πέρα και γιατί με ξέρουνε, κατάλαβες τι λέω. Ναι. Και είμαι σε φάση, ρε φίλε, αυτά τα 90 άτομα, γιατί ξέρεις κάτι, όταν κάνεις βίντεο, όταν κάνεις streams, βλέπεις, ξέρω εγώ, 100 άτομα live, ξέρω εγώ, 1500 πρόβολες. Δεν μπορείς να τα οπτικοποιήσεις, ρε παιδί μου, τι είναι 90 άτομα να σε βλέπουν σε ένα PC. Κατάλαβες ότι είναι μπροστά σου, λες, αυτά είναι 90 άτομα. Κατάλαβες, αυτά έχουν έρθει εδώ για να ακούσουν τις βλακίες μου, να το πω έτσι, ρε παιδί μου. Ισχύει. Ναι. Στην αρχή έχεις και ένα imposter syndrome. Δεν πιστεύεις, λες, ειδικά εγώ που ήρθα λίγο πιο μετά, βγαίνεις έτσι στο event με YouTubers που έβλεπες ο ίδιος. Εγώ έτσι είχα πάθει. Και είμαι σε φάση ότι. Θα χαιρετήσουν και εμένα τα παιδάκια, ξέρεις, ο κόσμος. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι YouTuber στο κεφάλι μου, δεν έχω γίνει ακόμα. Δεν το έχω δεχτεί. Και δεν ξέρω πώς είχες νιώσει. Εγώ, θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά. Στο πρώτο event που είχα πάει στην Αθήνα στο Gameathlon, είχαν έρθει οι Gamers και ουσιαστικά τότε τους γνώρισα πρώτη φορά από κοντά και ήμουν ένα τρελός φαν. Και τώρα, ας πούμε, 10 χρόνια μετά, 12, εγώ με τον Θοδωρή κάθε Πέμπτη παίζουμε μαζί D&D, ξέρω, και πάω το σπίτι του, μιλάμε, δηλαδή είμαστε full φίλοι, ας πούμε. Και με τον Δημήτρη, απλά ο Δημήτρης είναι Αγγλία εδώ και χρόνια. Οπότε είναι πάρα πολύ αστείο το ότι τότε ήμουνα. Οι Gamer! Και καρδούλου στα μάτια, ξέρω, και τώρα είμαι σας, ρε Δημήτρη, τι λέει, γεια σου Θοδωρή, ξέρεις πώς αλλάζουν όλα αυτά. Ναι. Οπότε εσύ δεν θα το σκεφτόσουν για δουλειά, Εννοώ ότι εντάξει, προφανώς επειδή το έξτρα εισόδημα πάντα είναι καλό, δεν το συζητάμε αυτό. Έτσι, ναι, εντάξει, ουσιαστικά το χρησιμοποιούσα σαν έξτρα εισόδημα. Δεν θα έλεγα όχι, ευχαριστώ, κρατήστε τα Google, ευχαριστούμε. Καλά, ναι, προφανώς. Ίσα-ίσα με τα λεφτά αυτά κατάφερα και έφτιαξα. Όταν κάνω κάτι για το PC δεν νιώθω ενοχές. Λέω αυτά είναι επένδυση, είναι λεφτά που βγήκανε ανατροφοδοτούντα, ας πούμε. Αυτό είναι πολύ επένδυση. Αυτό ακριβώς. Εγώ, ας πούμε, το ίδιο ζω όταν παίρνω εξοπλισμό, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ξέρεις, θα πάρω μια κάμερα κάποιων χρημάτων και μετά λες, θα μου τα βγάλει τα λεφτά. Ναι. Εντάξει, εμένα, ας πούμε, πιστεύω ότι ειδικά τώρα με το νέο κανάλι, μέχρι να πάρει το monetization. Μέχρι να μπορώ να βγάλω λεφτά από διαφημίσεις και να μπορώ να μιλήσω κατά πάσα πιθανότητα. Θέλω πολύ καιρό και πολλά βίντεο για να βγάλει τα λεφτά της πίσω, είτε η webcam που γράφω, είτε η άλλη κάμερα. Αλλά ξέρεις κάτι, είναι και εγώ επένδυση για το χόμπι σου και ένα χόμπι που είναι πιο σοβαρό, ρε παιδί μου, γιατί δεν είναι απλά ένα χόμπι. Θα φτιάξω Lego, που καλά και εκεί να χαλάζει λεφτά. Ναι. Αλλά καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ας πούμε, επειδή μου να πίσω βλέπετε εδώ πέρα ότι έχω κάποια συλλογή από βιντεοπαιχνίδια. Είναι το χόμπι μου τα βιντεοπαιχνίδια. Οκ. Αλλά δεν θα μου φέρουν λεφτά πίσω αυτά ποτέ, ξέρω να τα πουλήσω. Δηλαδή έχω και κάποια πράγματα πάρει για επένδυση, ρε παιδί μου, όντως. Αλλά ξέρεις, είναι πιο πολύ το χόμπι μου. Απ' την άλλη όμως, ρε παιδί μου, ξέρεις και εμείς δηλαδή για να πω και εγώ λίγο στο τι πιστεύω και εγώ για μένα, εμείς κάποια στιγμή με τον Κωστή. Είχαμε μια σειρά που ήταν Skyblock, και όσοι ξέρετε το Skyblock είναι ένα server στο Minecraft που μπαίνεις και κάνεις το δικό σου νησί, μπλα μπλα μπλα. Και ουσιαστικά ήταν το πρώτο μας χορηγούμενο βίντεο που κάπως έκατσε πάρα πολύ καλά και μας έδιναν 50 ευρώ το βίντεο, που παιδιά τότε it was a real shit, έτσι. Και κάναμε 4 βίντεο το μήνα, το οποίο σημαίνει 200 ευρώ το μήνα, okay. Και κάποια στιγμή θυμάμαι ότι ήμασταν με τον Κωστή, ρε παιδί μου, ήμασταν ακόμα Λύκειο, παίζαμε Λύκειο ακόμα. Και θυμάμαι και του λέω, όχι, δεν ήμασταν Λύκειο, sorry, ήμασταν πρώτα έτυχη σπουδών. Και γυρνάω και του λέω, Κωστή, ωραία.
δεν είναι λεφτά να ζήσεις, 200 € το μήνα. Το 14 μπορεί και να ήταν ωριακά. Καταλάβετε πώς το λέω. Αλλά είμαι σε φάση ότι, ωραία, θα το κάνουμε επαγγελματικά ή όχι. Και η γυναίκα μου λέει: Κωστής, ξέρεις κάτι. Γαμά το χόμπι του YouTube, αλλά εμένα θέλω να γίνω φυσικός. Ξέρεις. Και είμαι σε φάση, ξέρεις κάτι, και εγώ θα σου δώσω διοίκηση επιχειρήσεων. Οπότε εμάς εκεί ήταν το καταλυτικό και είπαμε: θα το κάνουμε, θα βγάζουμε τα λεφτά που να βγάζουμε, σεβαστό ποσό, αλλά πάντα θα παραμείνει χόμπι. Και νομίζω ότι, και θα σε ρωτήσω την άποψή σου σε αυτό, πώς το βλέπεις εσύ, ότι είναι ωραίο γιατί εγώ τουλάχιστον δεν έχω άγχος, ρε παιδί μου, για τις προβολές. Κατάλαβες τι λέω. Δεν έχω απλώσει τη ΔΕΗ μου από αυτό. Εμένα με ψιλοπειράζει, γιατί δεν γίνεται όταν ρίχνεις μια δουλειά. Με πειράζει. Πώς να το πω τώρα. Εντάξει, Δεν αναγνωρίζεται, ας πούμε. Ναι, όχι, εντάξει, δεν κάνω την τρελή δουλειά. Μπορώ να πω ότι ασχολούμαι μια εβδομάδα με σενάρια και τέτοια. Απλά παίζω games. Απλά έχει αλλάξει το YouTube και γνωρίζω πώς να πάρω προβολές. Και δεν ξέρω αν είναι επειδή μεγάλωσα, αλλά δεν μπορώ να προσαρμοστώ. Και αυτά που πρέπει να κάνω για να πάρω προβολές δεν μου το επιτρέπει ο εαυτός μου. Δηλαδή θα ντρεπόμουν γι' αυτό. Ναι, Να με δει κόσμος να το κάνω, ας πούμε. Δηλαδή δεν μπορώ να παίξω π.χ. Roblox ή να κάνω challenges ή... Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν το βλέπω, δεν μπορώ να το κάνω. Ενώ αυτά που κάνω στο βίντεο είναι αυτά που βλέπω ή που έβλεπα και έχω σταματήσει γιατί δεν έχω χρόνο, ας πούμε. Ναι. Φαντάζομαι. Κοίτα, αυτό όμως είναι και η μαγεία του ότι παραμένει ένα χόμπι ή ημι-επαγγελματικό χόμπι, ας το πω έτσι. Ναι. Γιατί, ας πούμε, ξέρεις, όλοι οι φίλοι μας οι YouTubers, παιδί μου, είναι το ότι αν δεν ακολουθήσεις τις τάσεις, χωρίς να σημαίνει θα κάνεις κάτι κακό, έτσι. Ναι. Δεν θα έχεις να πληρώσεις τη ΔΕΗ, ρε παιδί μου, πολύ απλά, ξέρεις. Βέβαια, εντάξει, το μυστικό είναι να βρεις και κάτι που σου αρέσει. Δηλαδή, ας πούμε, αυτό λέγαμε με το Muffin και τον Φίλιππο στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι ξέρεις κάτι, αυτοί κάνουν Roblox, αλλά τους αρέσει, ρε παιδί μου, δεν κάνουν απλά επειδή είναι το thing αυτή τη φάση. Προφανώς υποθέτω ότι κουβαλάνε το κύμα, να το πω έτσι, του hype. Απλά κάνουν κάτι που το γουστάρουν. Δεν τους κατακρίνω εγώ πάντως. Ξέρεις, να μην παρεξηγηθώ. Όχι. Ναι, προφανώς, δεν το λέω από αυτό. Εγώ το λέω ότι. Εγώ τον άποψο θέλω να πω ότι είναι πολύ ωραίο όμως και αυτή η αίσθηση του να μπορείς να κάνεις ό,τι θες. Εντάξει, σίγουρα υπάρχει μια πικρία, την έχω κι εγώ πάρα πολλές φορές, το ότι ξέρεις κάτι. Γιατί αυτό να πάρει 1000 views και να μην πάρει 3.000, αφού είναι καλό. Κατάλαβες τι λέω. Έχει καλό ήχο, έχει καλή εικόνα, λέω ωραία πράγματα, τουλάχιστον έτσι υποθέτω. Γιατί να μην πάει, που είναι μια τεράστια κουβέντα. Αλλά απ' την άλλη, ξέρεις κάτι, μετά κάθομαι και λέω, ναι, αλλά οκ. Ξέρεις, αυτοί χάνουν. Θέλω να πω ότι. Ρε παιδί μου, από την άποψη του ότι δεν είναι ότι δεν θα μπορώ εγώ να ζήσω από αυτό. Απλά, δεν θα με ξέρουν ή δεν θα δουν αυτό τον κόπο μου 3.000 άτομα ή 4 θα το δουν 1.000. It's okay, ξέρεις. In the end of the day, ρε παιδί μου, θα κοιμηθώ το βράδυ. Κοίτα, από τη στιγμή που κάνω άλλη δουλειά με βιοπορίζει, είμαι πολύ πιο άνετος στο αν κάτι δεν πάει καλά, απλά να σκεφτώ ότι κρίμα, ουσιαστικά θα άρεσε στον κόσμο, απλά δεν το βλέπει καν, δεν το δοκιμάζει καν να δει αν είναι καλό. Δεν το τσεκάρει. Δεν τα ρίχνω ούτε στον αλγόριθμο και μεταξύ μας τώρα και μεταξύ με όλους που μας βλέπουν, δεν ρίχνω και full, πώς να σου πω ρε παιδί μου, αν εγώ ίδιος δεν δίνω full το 100% στο YouTube, δεν μπορώ να περιμένω και να κάνω αντίστοιχα αποτελέσματα με κάποιον που tryhardάρει full, όπως όποιοι το κάνουν επαγγελματικά. Δεν έχω παράπονο από αυτό δηλαδή. Από μόνος μου γνωρίζω δηλαδή ότι δεν έχω δώσει το 100%, παίζω αυτό που μου αρέσει χαλαρά, το βιντεοσκοπώ και όποιος θέλει να το δει. Δηλαδή, λογικό να μην γίνει hype τρελό, ξέρω εγώ. Εντάξει, ναι. Εντάξει, και τα επέμενε και πάρα πολλά μέσα. Είναι το thumbnail, είναι ο τίτλος. Δυστυχώς όλα αυτά παίζουν σε ρόλο. Ενώ ξέρετε, παλιότερα ήμασταν εμείς παιδιά. In our prime era, να το πω έτσι. Ήταν σε φάση καλό μικρόφωνο, καλός ήχος, πάμε. Πέτυχες. Ξέρεις, 80% θα πετύχουν. Κοιτάξτε, προφανώς είναι καλό commentary. Ναι, αλλά εντάξει, είναι αυτό. Δηλαδή, εσύ, ας πούμε, τώρα για να γυρίσουμε ξανά και λίγο στο θέμα, πώς ρε παιδί μου μπαλανσάρεις, ας πούμε, τις ώρες σου. Έχεις κάποια μαγική μέρα ή είσαι απλά από φυσήξιο άνεμος, κατάλαβες τι λέω. Ναι, κοίτα, στην αρχή πάλευα, ουσιαστικά θα κάνω έτσι μια τέτοια, ότι έχω πάρει σχόλια που λένε ότι είναι κρίμα, βλέπω το κανάλι του Ζήση να πεθαίνει. Αυτό το πρώτα απ' όλα το νιώθω εγώ, έτσι. Και για να φτάσω εκεί αυτό που ρωτάς, στην αρχή προσπαθούσα να παλέψω να βγάζω όσα βίντεο έβγαζα παλιότερα, για να μην φανεί διαφορά. Μέχρι που κατάλαβα ότι δεν το κάνω για πλάκα, που στην τελική θα έπρεπε, κατάλαβα ότι με πειράζει, δηλαδή νιώθω ότι θέλω να πάω για ύπνο μετά από μια κουραστική μέρα ή να κάτσω να δω τηλεόραση
Ή με να χάζαψει το κινητό, ρε παιδί μου, όπως κάνουν Ναι, για να χαλαρώσει ο κόσμος. Και εγώ ουσιαστικά έλεγα πρέπει τώρα να γυρίσω βίντεο. Αυτή η λέξη πρέπει να γυρίσω βίντεο με έκανε να πω, ξέρεις κάτι, θα βγάλω ένα βίντεο την εβδομάδα, το οποίο δεν είναι καλό για σειρές walkthrough που κάνω εγώ. Το γνωρίζω αυτό. Πρέπει να βγάζω μέρα παραμέρα τουλάχιστον. Ξέρω εγώ, να τα καταναλώνει ο κόσμος. Θα πάρει και πολύ καιρό, υποθέτω, έτσι δεν είναι. Ενώ ότι ρε παιδί μου, για να καλύψει ένα παιχνίδι, ας πούμε, πούμε, άλλο να βγάζει 3. Δηλαδή είναι τριπλάσιο χρόνο να βγάζει ένα βίντεο την εβδομάδα. Ναι, δεν μπορώ τώρα να ξεκινάει να βγαίνει ένα παιχνίδι, ας πούμε, θα βγει όπου να είναι το Subnautica. Ένα παιχνίδι που ουσιαστικά ήταν από τα πρώτα που ο κόσμος με γνώρισε. Δεν μπορώ να ξεκινήσω τώρα και να το ολοκληρώσω τον Ιανουάριο του 2027, παράδειγμα. Ναι. Αυτό θα γίνει. Το ξέρω. Το οποίο δεν μου αρέσει εμένα αυτό το πράγμα. Όμως αναγκαστικά πλέον μπορώ να γράψω μόνο Κυριακές βίντεο. Αυτό που είπες πριν. Δηλαδή έχω μία μέρα συγκεκριμένη που ξέρω ότι 1-2 ώρακι θα ασχοληθώ να κάνω την εγγραφή και το μοντάζ και θα γίνει αυτό. Ναι. Και αν θα ήθελα να προσθέσω κάτι είναι το Σάββατο να κάνω και ένα stream, γιατί στο stream είναι άλλη φάση. Μου έχει λείψει πάρα πολύ να μιλάμε με τον κόσμο live. Εντάξει, αυτό πήγα να σου πω. Εφόσον. Γιατί να μην κάνει. Δηλαδή, εφόσον είσαι και ένα άτομο που κάνει walkthrough, ρε παιδί μου, γιατί να μην κάνει ένα 2ωρο stream την Κυριακή και θα καλύψει 2 ώρες από το παιχνίδι αντί για μισή. Πόση ώρα θα γράψει το βίντεο, πόσο θα βγει, δηλαδή κατάλαβε Ναι, θα παίξει. Το έχω σκεφτεί και αυτό. Ναι. Και μετά μένει σαν βίντεο προφανώς. Πάντα, πολλοί φίλοι μου που μιλούσαμε, όπως ο Λάμπρος και ο Ηλίας που μου κάνουμε βίντεο παλιά ARK και τέτοια. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Μου λένε γιατί δεν κάνεις live stream. Ακριβώς το ίδιο που μου έχεις πει εσύ. Όταν έκανα κανονικά YouTube, όχι όπως τώρα, δηλαδή όταν έδινα πολύ χρόνο στο YouTube, είχα παρατηρήσει ότι τα live stream είναι πολύ μεγάλα για κάποιον που δεν τα είδε live εκείνη την ώρα, να τα δει εκ των υστέρων, έστω και σαν κομμάτια. Δηλαδή τους τρομάζει το 1,5 ώρα ή 2 ώρες βίντεο. Ειδικά όταν χαιρετάς κόσμο, μιλάς έτσι που δεν τους ενδιαφέρει, θέλουν να πάνε να δουν κάτι to the point. Οπότε, αν ξεκινήσω να κάνω. Να σου το πω αλλιώς. Κάνω ένα βίντεο τώρα ουσιαστικά την εβδομάδα, των οποίων είναι περίπου 1 ώρα μονταρισμένη. 1 ώρα η εγγραφή και το μοντάρω σε 20 λεπτά συμπυκνωμένο. Είναι η ίδια ώρα ουσιαστικά. Αν έκανα live stream, θα βλέπω ακριβώς το ίδιο content σε 1,5 ώρα live, αλλά τώρα θα το δω σε 20 λεπτά. Δηλαδή προσπαθώ να το μειώσω, γιατί έχει πέσει. Ναι, κατάλαβα, okay. Ναι, έχει πέσει λόγω TikTok ή πώς είναι τώρα τα πράγματα. Ο κόσμος βλέπει μικρά βίντεο. Δεν μπορώ να τους πλασάρω 2 ώρες βίντεο, ας πούμε. Βέβαια, πολλοί λένε ότι η τάση στο YouTube είναι τα ξανά μεγάλα βίντεο, γιατί έτσι το YouTube βλέπει ότι κρατάς τον κόσμο στην πλατφόρμα του, οπότε σου λέει προωθώ περισσότερα αυτά. Watch time. Πολλοί κάνουν podcast. Πώς? Watch time. Το watch time. Ναι, ουσιαστικά σου λέει, ρε παιδί μου, ότι αν τον άλλο τον βάλεις να δει 1 ώρα βίντεο σου, θα προωθήσει και το επόμενο βίντεο σου, γιατί έκατσε στην πλατφόρμα μου, κατάλαβες. Οκ, δεν το ήξερα. Εντάξει, δεν μου το έχει βεβαίωσει η CEO του YouTube, αλλά φήμες λένε, υπάρχουν. Ναι. Μπορεί από αυτή την πόρτα που δεν βλέπετε εσείς, αλλά ζεις τη βλέπει, πάνω από εδώ, να βγει αυτή η φήμη. Ναι, ναι, και γι' αυτό πολλοί κάνουν podcast. Εγώ δεν το σκέφτηκα ποτέ έτσι βέβαια, αλλά ξέρω μπορεί να βοηθήσει. Εγώ απ' την άλλη, να σου πω την αλήθεια, με τα live είμαι ακριβώς το ανάποδο. Δεν ξέρω αν είμαι εγώ περίεργος. Δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου live πάνω από μισή ώρα. Γιατί θεωρώ ότι ποτέ δεν έχω να επενδύσω συνεχόμενα 1 ώρα στο YouTube. Εγώ βλέπω πάρα πολύ YouTube. Ωραία. Κατά μέσο όρο μπορεί να βλέπω 2-2,5 ώρες τη μέρα. Βλέπω. Μάλλον, επειδή έχω και το premium, τα κατεβάζω. Θα ακούσω στο μετρό. Θα ακούσω πάντα ή θα δω πριν πέσω για ύπνο. Μπορεί το μεσημέρι όταν θα φάω, μπορεί το βράδυ όταν θα φάω. Καλά, το βράδυ θα δω και λίγο Netflix, whatever και όλα αυτά τα streaming. Αλλά βλέπω στη δουλειά πολλές φορές σε κενές ώρες βλέπω YouTube. Οπότε καταναλώνω πολύ YouTube, ρε παιδί μου, μες τη μέρα. Αλλά και βλέπω πάρα πολύ live streams εκ των υστέρων. Και τι κάνω, ειδικά τα live streams τα κατεβάζω και λέω: ωραία, τι είναι 2 ώρες. Ωραία, άρα τι είναι 4 διαδρομές με το μετρό. Τέλεια. Την έχω καλύψει, ξέρω εγώ, Δευτέρα-Τρίτη. Πήγαινε άλλο μετρό. Και κάνω αυτό. Βέβαια, εντάξει, καταλαβαίνω αυτό που λες και εσύ. Πολλοί κόσμος, ρε παιδί μου, πώς να το πω, φοβάται ή ξέρεις κάτι, σου λέει πού να επενδύσω τώρα. Αλλά μετά λέω: εντάξει, ρε παιδί μου, ξέρω γιατί όχι. Δηλαδή, άμα μια σειρά, γιατί να μην τη δεις. Κατάλαβες τι λέω. Ναι. Απλά και εγώ το κάνω αυτό. Εγώ το σειρά αυτό. Απλά είναι ένα βίντεο. Okay, δεν πατάω το επόμενο, κρατάω το ίδιο αυτό.
Και εγώ το κάνω αυτό. Κάνω παύση το τεράστιο βίντεο και το βλέπω δηλαδή. Αυτό το YouTube τα κρατάει. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Ξαναπάτε απλά το βίντεο και συνέχισε από εκεί που το έχει αφήσει. Και έχει τόσο καλό sync, ρε παιδί μου, το YouTube που μπορεί να δει 10 λεπτά από το κινητό σου, να ανοίξει την τηλεόρασή σου. Θα είναι ακριβώ εκεί που το άφησε. Μετά, α πούμε, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, είσαι από το PC σου. Απλά θε να έχει το ίδιο account. Αυτό, τίποτα άλλο. Είναι πολύ εύκολο. Παιδιά, βλέπετε live μετά, please. Ή βλέπετε τα podcast πολλέ φορέ. Επίση, καμία σχέση, αλλά με συμφέρει. Δεν το κάνω. Επίση, κοιτάω λάθος κάμερα. Κατάλαβε. Κοιτάω τα παιδιά, κοιτάω εσένα τόση ώρα. Ναι, είναι συνήθεια. Ξέρετε, η κάμερα που τώρα κοιτάς εσύ την έχω 12 χρόνια. Okay. Το έχω συνηθίσει. Ο εγκέφαλός μου βλέπει αυτή την κάμερα ότι αυτή πρέπει να δεις. Και η καινούργια κάμερα δεν την έχει κάνει έτσι. Δεν υπάρχει. Είναι εδώ, γεια σου κάμερα. Τη χαιρετάω. Γεια. Ναι. Ωραία, ναι. Οπότε εσύ έχεις τη μία μέρα σου. Εγώ, ας πούμε, απ' την άλλη είναι ακριβώς το ανάποδο. Ρε. Εγώ είμαι σε φάση. Επειδή εγώ γενικά έχω ένα κόλλημα, ρε παιδί μου, ότι θέλω να είμαι μόνο στο σπίτι να γράψω. Δεν θέλω να έχω κόσμο. Ωραία, δεν θέλω να είναι η κοπέλα μου, δεν θέλω να έχω φίλους, καλά, ειδικά φίλους προφανώς. Καλά, ναι. Θέλω να είμαι μόνος μου. Και το στήψιο είναι ότι εγώ έχω την ευκολία πολλές φορές να μπορώ να δουλέψω από το σπίτι. Ωραία. Οπότε να ξέρετε, τα περισσότερα βίντεο που θα δείτε σε αυτό το κανάλι, γιατί τυπικά είναι το πρώτο βίντεο στο κανάλι, θα είναι γυρισμένα σε working hours. Ελπίζω να το δείτε το αφεντικό μου. Ευτυχώς το αφεντικό μου είναι ξένος, αλλά μαθαίνει ελληνικά. Αυτό είναι το αστείο. Οπότε, αν το δείτε το αφεντικό μου, ούψ, αλλά υπάρχει η ελευθερία αυτή, ευτυχώς, ναι. Και συνήθως θα κάνω, τα γυρνάω τουλάχιστον σε ώρες που είμαι μόνο σπίτι, μπορώ να συγκεντρωθώ. Αλλιώς δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Νιώθω ότι κάτι πάει λάθος, δεν ξέρω πώς να το πω. Ναι. Θέλω να υπάρχει, να είμαι μόνος. Πώς να το πω. Δηλαδή, ακόμα και όταν έμενα με τους δικούς μου, που μιλάμε τώρα εποχές που θυμάστε στο δεκάζινες πολύ παλιά, ένιωθα περίεργα. Ένιωθα ότι με ακούνε και έπαιζα να μην ακούγεσαι καν, αλλά ένιωθα ότι με ακούνε, οπότε ήθελα την ησυχία μου. Οπότε τώρα είμαι λίγο. Έχω μισή ώρα. Δηλαδή, για να καταλάβει και ο κόσμος, το podcast με το Ζήση το συζητάμε. Θα σας πω αμέσως. Άστα να πάνε. Λοιπόν, θα σου πω. Το πρώτο μήνυμα ότι τι κάνεις ήταν 6 Απριλίου, δηλαδή πριν 2 εβδομάδες ακριβώς. Και πάλι θεωρώ ότι το κανονίσαμε και σχετικά γρήγορα, να σου πω. Ναι, ήταν και το Πάσχα, οπότε εντάξει. Αυτό, βέβαια δεν το γίναμε το Πάσχα. Ναι. Ναι, οπότε εσύ έχεις τα θερήμερα. Καλό αυτό. Νομίζω είναι πιο βολικό, η αλήθεια είναι. Αυτό, αλλιώς δεν θα γίνει ποτέ, φίλε, να ξέρεις. Ναι, είναι αυτό. Άρα εσύ είσαι. Επίσης, η επόμενη μου ερώτηση ήταν αυτή. Τι γίνεται αν χάσεις, ας πούμε, εκείνη τη μέρα που πρέπει να γυρίσεις. Γιατί εντάξει, παιδί μου, ειδικά εσύ που έχεις οικογένεια, πες ότι κάτι τυχαίνει. Πάτε μια εκδρομή, οτιδήποτε. Ναι. Αν το ξέρω από πριν, θα προσπαθήσω να στριμώξω μια μέρα τύπου Σάββατο. Ξέρεις, μια μέρα που θα βρω ότι είναι λιγότερο γεμάτη. Αλλά αν γίνει ξαφνικά θα προσπαθήσω να στριμώξω μετά την Κυριακή κάτι. Αλλιώς δεν θα βγει καθόλου βίντεο. Θα αργήσουμε, ναι. Τι να κάνουμε τώρα, ναι. Τρέχουν τα πράγματα. Όπως είπες και εσύ, θέλω και εγώ να είμαι. Το ιδανικό θα ήταν να είμαι μόνο στο σπίτι. Όμως, εντάξει, η γυναίκα μου δεν έχει θέμα έτσι κι αλλιώς. Ξεκίνησα να γράφω και να είναι έξω στο σαλόνι, ας πούμε, χωρίς να με ενοχλεί μετά από ένα διάστημα. Να με ενοχλεί όχι η γυναίκα μου, η σκέψη μου ότι κάποιος είναι έξω και με ακούει να μιλάω μόνος μου. Ναι, καλά, επίσης, παιδιά, αυτό ας πούμε. Δεν μπορεί να το καταλάβει εύκολα ένα viewer, αλλά αν υπάρχει ένα τρίτο που σε βλέπει, είσαι σε μια κάμερα και πρέπει να μιλάς. Και έχει ενέργεια και περιγράφεις και κάνεις. Και είναι οι άλλοι. Τι κάνει. Είναι έτσι με τα χέρια σταυρωμένα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ναι. Απλά αντί για τη γυναίκα μου έχω όχι ένα, 2 παιδιά. Τα οποία πλέον δεν είναι θέμα ότι ντρέπομαι να είναι στο σπίτι και να μ' ακούνε οτιδήποτε. Είναι ότι μπορεί να ανοίξουν την πόρτα και να μπουν. Μπαμπά, έλα να παίξουμε. Τέτοια φάση. Είναι τελείως δυσκολότερο όταν είναι ξύπνια τα παιδιά, ας πούμε. Σίγουρα. Οπότε πώς θα το διαχειριστείς, και θα πάμε στην επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, μου έδωσε πολύ ωραία πάσα, γιατί η επόμενη μου ερώτηση θα ήταν πώς βλέπεις τον εαυτό σου, ας πούμε, ρε παιδί μου, σε 5 χρόνια, ας πούμε, στο κομμάτι του YouTube. Δεν σου κάνω συνέντευξη, μην αγχώνεσαι. Ναι, και επίσης να προσθέσω και αυτό, επειδή τα παιδιά σου θα μεγαλώσουν. Δηλαδή, τώρα υποθέτω ρε παιδί μου ότι είναι μικρά, οπότε δεν έχουν την περιέργεια να ανοίξουν την πόρτα, τι κάνει ο μπαμπάς, ή είναι πιο εύκολο ότι θα βάλεις το βράδυ για ύπνο, παράδειγμα, όπως τώρα που κάνουμε. Ναι. Πώς πιστεύεις ότι διαχειριστείς σε 5 χρόνια που θα είναι πιο μεγάλο, ας πούμε, θα είναι δημοτικό, θα πάω στην τύχη. Δεν ξέρω αν θα. Τώρα είναι σκέψου το ένα πάει προνήπιο, το άλλο δεν έχει πάει καθόλου σχολείο καν.
Οπότε αυτό θα είναι δημοτικό, ας πούμε. Ναι, αυτό είναι δύσκολο τώρα. Δεν ξέρω αργότερα. Ελπίζω να μου πει κάποιο γονιό εκεί έξω, δηλαδή. Ελπίζω ότι όταν πάνε σχολείο, όταν μεγαλώσουν, θα μπορώ να το κάνω πιο ενεργά από ότι τώρα το YouTube. Δηλαδή, τώρα με δυσκολεύει γιατί είναι πολύ απαιτητικό. Πρέπει να τα κρατήσω ζωντανά τα παιδιά μου. Αν δεν είμαι εκεί, δεν ζούνε. Ναι. Το καταλαβαίνω πως το φαντάζομαι. Ναι. Αυτό που λέμε ότι. Ναι. Δεν είναι αυτόνομα καθόλου. Δηλαδή, ακόμα και τουαλέτα, ας πούμε. Το πιο απλό πράγμα. Θέλω νερό. Πρέπει εγώ να πάω να του γεμίσω το μπουκάλι, ας πούμε. Στο μικρό, εντάξει. Μεγάλη σιγά-σιγά γίνεται πιο ανεξάρτητη. Εντάξει, αλλά ναι, είναι ρε παιδί μου. Το καταλαβαίνω, όχι το νιώθω full αυτό που λες. Οπότε ελπίζω σε 5 χρόνια να έχω μπορέσει να είμαι πιο ελεύθερος, δηλαδή να παίξω με τα παιδιά στο PC κανονικά, αλλά να ξέρουμε ότι παιδιά από μπάση μία ώρα τώρα θα κάνει τη δουλειά, ας πούμε, θα γράψει βίντεο. Ναι. Άρα θα είναι, ξέρεις, πόσο από 50-30 χρόνια όταν ο μπαμπάς μπαίνει στο γραφείο, ένας δικηγόρος που δεν έχει στο σπίτι, ρε παιδί. Ναι. Λοιπόν, ο μπαμπάς ανοίγει τα φώτα, παιδιά, άμα ακούτε καραβιές είναι επειδή είναι το νέο αμνίζια, όλα καλά μην αγχώνεσαι, ο μπαμπάς θα ζήσει. Κάπως έτσι. Αυτό, οπότε ελπίζω δηλαδή, να μπορέσει να φτιάξει λίγο η φάση, γιατί δεν σου κρύβω, δεν το έχω πει δημόσια. Έχω σκεφτεί πάρα πολλές φορές ότι σταματάμε. Δηλαδή, την τραβάω την πρίζα. Γιατί είναι πολλές φορές που δεν βρίσκεται καμία μέρα. Για να εξηγήσω και στον κόσμο, θέλω να είμαι ένας μπαμπάς ο οποίος ασχολείται με τα παιδιά. Δηλαδή, δουλεύω όλη μέρα, δεν είναι ότι κάθομαι σπίτι. Και δεν θέλω όταν γυρίσω σπίτι να κλειστώ στο γραφείο και να κάνω βίντεο, ας πούμε. Θέλω να ζήσω τα χρόνια που φεύγουν γρήγορα. Οπότε, όταν ζυγίζω το να παίξω με τα παιδιά ή να γράψω βίντεο, εννοείται, δεν σκέφτομαι καθόλου να γράψω βίντεο. Δηλαδή, άντε γεια. Πάντα νικάνε τα παιδιά και πάντα θα νικάνε, δεν το συζητάμε. Ναι, εντάξει, όχι Έχει πέσει η ιδέα, δηλαδή σταματάω γιατί με ζορίζει, δεν το κάνω με όρεξη. Υπήρχε ένα διάστημα που δεν το έκανα με όρεξη. Το έχει καταλάβει και ο κόσμος από κάτω μου έγραφε δεν είσαι όπως παλιά ή είμαστε εδώ, μην σταματήσεις. Το καταλαβαίνουν ότι πάει προς τα εκεί το πράγμα. Ναι. Όμως έχω πάρει έτσι μια βαθιά ανάσα και λέω επειδή μου αρέσει αυτό, δεν θέλω να πεθάνει το κανάλι από την άποψη ότι το έχω χτίσει χρόνια τώρα, είναι κρίμα. Δηλαδή, είναι σαν παιδί μου κι αυτό. Μπράβο, αυτό θα έλεγα ακριβώς. Είναι ένα πνευματικό παιδί. Εντάξει, τώρα ελπίζω να πάει εξηγηθεί αυτή η έκφραση, ρε παιδί μου. Αλλά επειδή το καταλαβαίνω πώς το λες, εγώ, ας πούμε, όταν αποφάσισα να κάνω αυτό το νέο κανάλι, καταρχάς το σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό. Ένιωθα ότι προδίδω το κάδος. Εν τω μεταξύ, ο Κωστής δεν ασχολείται, δεν είναι ότι προδίδω τον Κωστή. Ναι. Και πρέπει να είναι ένα κανάλι το οποίο, εντάξει, ξεκινάς, απλά ανεβάζεις σε άλλο URL. Πώς να το πω. Παρ' όλα αυτά ένιωθα ότι προδίδω κάτι που έχει μεγαλώσει μαζί μου 14 χρόνια, παιδιά. Δηλαδή, το κανάλι μου πάει λύκειο, γυμνάσιο. Πάει, γυμνάσιο λύκειο, κάπου εκεί πέρα. Ναι, δηλαδή είναι φοβερό, ρε παιδί μου. Όχι, το καταλαβαίνω full αυτό που λες. Ναι, αλλά εντάξει, γιατί άσπρο ή μαύρο. Μπορεί να υπάρχει να κάνεις ένα μεγάλο διάλειμμα. Μπορεί και να κάνεις ήδη κάποιο διάλειμμα, να έχεις κάνει κάποια διαλύματα. Κατάλαβες πώς το λέω. Δεν έχω αποκοπεί ποτέ πάνω από μήνα, ας πούμε, το κανάλι, αλλά. Επίσης, μπράβο. Προσπαθώ να το κρατήσω με νύχια και με δόντια. Ναι. Γιατί κάποια στιγμή ελπίζω, όπως λες εσύ, όχι μέχρι 5 χρόνια, ελπίζω από του χρόνου κιόλας, από Σεπτέμβρη. Γιατί εμένα δεν αλλάζω χρόνο τον Ιανουάριο, Δεκέμβρη. Από Σεπτέμβρη ξεκινάει η χρονιά εμένα. Να είμαι πιο ενεργός. Να προσπαθήσω να είμαι. Δεν θα αλλάξω content, θα είμαι πιο ενεργός. Θα έχει μεγαλύτερη συχνότητα, ίσως. Ναι, πιο πολύ συχνότητα. Ναι. Θα σκεφτόσουν ποτέ π.χ. λογικά δεν το κάνεις, υποθέτω, να γράφεις μόνο εσύ και να στέλνεις τα βίντεο σαν μοντέρα, ας πούμε, οπότε να γλιτώσεις αυτό το χρόνο, για να προσγράψεις περισσότερο. Δεν έχω ρωτήσει ποτέ κανένα μοντέρ, να δω τιμές και τέτοια. Έχω ακούσει μόνο πόσο κοστίζει περίπου. Προτείνω, άμα θες. Θα σου τα πω μετά το βίντεο. Λοιπόν, εγώ είμαι πολύ. Εγώ, ας πούμε, για να καταλάβεις, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματά μου στο YouTube είναι το μοντάρ. Παιδιά, το συχαίνομαι. Το συχαίνομαι. Πώς να το πω, το συχαίνομαι, δεν μπορώ. Και ήταν ένας λόγος που το κανάλι θεωρώ ότι δεν πήγε ποτέ στα επίπεδα που πήγαν άλλοι, γιατί ποτέ δεν κάναμε αυτά τα τρελά κάτω από εδώ από εκεί πέρα. Και επειδή ρε παιδί μου, όταν μοντάρεις και δεν σου αρέσει, δεν κάνεις και το τέλειο αποτέλεσμα. Και είμαι σε φάση ωραία, κάτι προτιμώ να δίνω κάποια λεφτά. Να μοντάρει άλλο τα βίντεο και να είναι ένα χόμπι που ξέρεις κάτι, έτσι κι αλλιώς τροφοδοτώ με χρήματα. Πάντα το έκανα. Πάντα αγόραζα εξοπλισμό, πάντα προσπαθούσα να έχω το καλό PC για να παίζω καλά τα παιχνίδια, το καλό μικρόφωνο, την καλή webcam, την καλή κάμερα, τα φώτα, μπλα μπλα μπλα. Οπότε
γιατί δεν με επενδύσει και εκεί πέρα, κατάλαβες. Ναι. Εντάξει, έχω βρει ένα βιώσιμο τρόπο για τα δικά μου οικονομικά δεδομένα προφανώς. Ούτε πρόκειται να πεινάσω και να μοντάρω απλά τα βίντεο. Πέρα από τα podcast που είναι uncut όλα, γιατί θέλω να είναι έτσι, γιατί πρακτικά με τα podcast θέλω να περνάω και λίγο τι ξέρεις κάτι. Τώρα εμείς οι δύο κάνουμε μια κουβέντα και ο άλλος σαν να είναι δίπλα. Να, εδώ κάπου είστε. Ναι. Γεια σας, παιδιά. Μας κοιτάτε περίεργα. Αυτό. Οπότε ναι, σε όλα τα βίντεο πια έχω μοντάζ. Ποτέ δεν ήθελα κάποιο heavy μοντάζ. Κρίξεις, κοψίματα τα πάντα. Να βγαίνει ένα ωραίο βίντεο. Οπότε άμα θες μπορώ να σου πω μετά άμα θες. Ωραία. Αλλά πέρα από αυτό, ναι, νομίζω ότι θα σε βοηθούσε. Δηλαδή πιστεύω ότι. Γιατί μετά ξέρεις τι σου μένει και μόνο το δημιουργικό, που νομίζω ότι στην τελική και εσύ και εγώ αυτό θέλουμε. Κατάλαβες τι λέω. Δηλαδή πιστεύω ότι αν κάπως σου μόνταρε τα βίντεο, αν υπήρχε ένα AI που σου μόνταρε τα βίντεο, δεν θα σε νοιάζει να τα κάνεις εσύ, δεν είναι. Εγώ AI χρησιμοποιώ πλέον. Μπήκε στη ζωή μου. Σίγουρα, εντάξει, ναι. Μου το είπαν τα παιδιά και ο Φίλιππος. Έκανα συζήτηση όταν είχαμε βρεθεί όλοι μαζί ότι όντως θα ήθελα κάποιον να μοντάρει. Αλλά έχω δύο κόμπλεξ. Ουσιαστικά δεν θέλω να χαλάσω λεφτά σε μοντάζ. Το θεωρώ ότι είναι υπερκοστολογημένο για το τύπου μοντάζ που θέλω εγώ. Ουσιαστικά cuts κάνω. Δεν θέλω τρελά πράγματα όπως λες. Ναι, σαν εμένα. Ναι. Οπότε υπάρχει AI που το κάνει αυτό. Οπότε λέω, OK, θα χρηματοδοτήσω ένα AI πολύ λιγότερο για ένα χρόνο και το ανανεώνω. Και δεν το αφήνω να το κάνει μόνο το AI. Παιδιά, δεν σας προδίδω, έτσι. Βλέπω δηλαδή το βίντεο μετά, γιατί δεν το κάνει τέλεια. Και ουσιαστικά αντί να κάνω άπειρα moves εγώ, ξέρεις, να κάνω πράγματα, απλά διορθώνω τα λάθη του AI. Αλλά το έχω ρυθμίσει να κάνει ό,τι έκανα εγώ. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Κανείς δεν θα έχει καταλάβει ότι κάτι έγινε. Ναι, εντάξει, την μπορείς να προμετωπίσεις. Κοίτα, αυτό, ας πούμε, με το μοντέλο μπορείς να κάνεις αυτό, συν το ότι μπορείς να δώσεις οδηγίες και να μην κάτσεις να τα κάνεις εσύ. Δηλαδή, πετάς το βίντεο, στέλνεις ένα ηχητικό 3 λεπτά που λες όλο αυτό και αυτό. Απλά εντάξει, στην αρχή πρέπει να χτιστεί μια εμπιστοσύνη για να μπορέσει να κάνει αυτό που εσένα σου αρέσει. Αυτό είναι μέχρι εκεί όμως. Δεν σου είπα και το κόμπλεξ που έχω. Δεν θέλω να στείλω στον άλλον τα uncut. Δεν θέλω να δει κάποιος πώς είμαι. Αυτά που δεν θέλω να φανούν, ούτε στο μοντέρ. Όχι ότι είναι κάτι τρελό, απλά ξέρω εγώ είναι βυξίματα, οτιδήποτε, ξέρεις, δεν θέλω να φαίνονται για κάποιο λόγο. Ναι. Αλλά ας πούμε πόσο φαντάζεσαι ότι θα πάει αυτό, ρε παιδί μου, έτσι να μπούμε λίγο στα δυσίωνα. Δηλαδή μου είπες ας πούμε ότι ελπίζω σε 3 χρόνια να μου είναι πιο εύκολο να το πω έτσι με λίγα λόγια. Κοίτα. Σε 10, σε 15, δηλαδή το έχεις σκεφτεί καθόλου? Θα είναι το χόμπι σου για τη σύνταξη, ρε παιδί μου, αντί για ψάρεμα? Κοίτα, μακάρι. Το έχω σκεφτεί όταν πήρα την απόφαση ποια δουλειά να ακολουθήσω επαγγελματικά. Και σκέφτηκα ότι το YouTube θα φύγει πρώτο απ' έξω, γιατί ή θα προσαρμοστείς ή θα είσαι ο μπάρμπας που θα παίζει games και θα κοροϊδεύουν. Δηλαδή θα παίζεις μόνο σε σπίτια όπου θα έχουν μαζευτεί και θα γελάνε μαζί σου. Δεν θέλω να είμαι αυτός ο τύπος. Αν συμβαίνει ήδη, παιδιά, πείτε μου να σταματήσω το κανάλι, έτσι. Να τα κλείσω, να σας χαιρετήσω. Έτσι, άμα θα διαθέψεις το ζήσει, αφήστε ένα τέτοιο comment κάπου τυχαία σε ένα βίντεο. Ναι, άμα κάποιος μαζεύεται με τους φίλους του, βλέπουν και γελάτε, επειδή δεν είμαι cool, απλά πείτε μου να κλείσω. Το θέμα είναι ότι το είχα σκεφτεί από πριν. Λέω, ως πότε μπορεί ένας άνθρωπος να παίζει games και να είναι normal αυτό, σε ποια ηλικία. Δεν ξέρω πόσο είναι. Εντάξει, κοίτα, ωραία ερώτηση αυτή. Νομίζω η απάντηση είναι για πάντα. Γιατί το λέω αυτό? Είμαι σίγουρος, δηλαδή το θεωρώ επιστημονικά σίγουρο, πώς να το πω ρε παιδί μου, ότι η βιομηχανία του game θα προσαρμοστεί στις ηλικίες μας. Δηλαδή, κοίτα τι εννοώ, όταν εμείς θα φτάσουμε 60, θα βγαίνουν παιχνίδια που είναι για εξτάριδες. Τώρα δεν υπάρχουν, γιατί τώρα θεωρώ ότι οι πρώτοι gamers, δεν σου λέω τώρα και η μάνα μου που έπαιζε τέτρις, ρε παιδί μου, αλλά οι gamers τώρα είναι 45-50, εκεί πέρα είναι οι πρώτες γενιές, κατάλαβες τι λέω. Καλά, σίγουρα. Οπότε, κοίταξε, να σου πω κάτι, ακόμα και παιχνίδια που σου αρέσει να παίζεις, είτε strategy, είτε ξέρω εγώ τα farming simulator, όλα αυτά, γιατί να μην το κάνεις στα 60 σου, δεν είναι. Εντάξει, αν μου έλεγες ότι παίζω ρε παιδί μου, τι να πω, ξέρω εγώ, φανατικά Call of Duty, θα σου έλεγα ναι, ξέρεις κάτι, μάλλον στα 60 ή θα υπάρχουν ειδικοί σερβερ, ή μάλλον ίσως δεν θα είσαι καλός. Πέρα από εκείνη τη γιαγιάκα που έπαιζε Skyrim, τι έκανε και βοηθά.
Ναι, δηλαδή, αλλά θα προσαρμοστεί η βιομηχανία. Και ξέρει, θα προσαρμοστεί γιατί η κοινή γενιά δεν παίζει video games. Θα το δει από τα παιδιά σου. Μακάρι να μην το δει, αλλά θεωρώ ότι όλη η νέα γενιά είναι tablet και το πιο hardcore παιχνίδι παίζουν το Roblox. Κατάλαβες. Οπότε εταιρείες τύπου Ubisoft, τύπου whatever, θα πρέπει να προσαρμόσουν το content στα δικά μας δεδομένα, υποθέτω. Κοίτα, ναι, όπου πάει ο πολύς ο κόσμος, όπου είναι η πελατεία. Αυτό. Τα παιδιά ως τώρα ήταν αυτοί που καθορίζουν, είναι αυτοί που παίζουν περισσότερο, ας πούμε. Παίζουν full. Απλά τα βλέπω ότι παίζουν, όντως. Έχω ξαδερφάκια και ανιψάκια, τα οποία παίζουν παιχνίδια που, εντάξει, δεν τα θεωρώ παιχνίδια, είναι περάσει η ώρα τους. Δηλαδή, εγώ τις προάλλες ήμουν σε ένα σπίτι φίλου και βρίσκει το PSP του, Ελπίζω να ξέρετε αυτοί που βλέπετε το κανάλι τι είναι το PSP, ο Ζήσης είμαι σίγουρος το ξέρει. Ναι. Και βγάζει ένα παιχνίδι racing, το Midnight Club Los Angeles. Ωραία, DAP Edition. Αυτό εγώ το έλειωνα πάρα πολύ στο PlayStation 3. Ωραία. Ένα racing game, Ήμουνα 14, 13, κάπου εκεί. Εγώ δεν πιστεύω τώρα ένας 13χρονος θα παίξει τέτοια παιχνίδια. Θα παίξει Roblox, θα παίξει... Εντάξει, θα παίξει κάποια πιο κλασικά τύπου Minecraft, τύπου... πώς λέει το άλλο? Fortnite και τέτοια. Αυτό. Ναι, αλλά δεν πιστεύω ότι, ας πούμε, εγώ αυτή την περίοδο παίζω, παιδί μου, Vampire the Masquerade, Αν αυτό ήταν στα 16 μου, πάλι θα το έπαιζα. Δεν νομίζω ότι κάποιος θα πάει να παίξει τώρα αυτό το παιχνίδι. Μακάρι, ελπίζω να είστε το κοινό που το κάνετε, αλλά θεωρώ ότι και το κοινό που βλέπει αυτό το podcast δεν είναι... τι να πω, ο μέσος όρος, κατάλαβες τι λέω. Ο μέσος όρος δεν το κάνει αυτό. Ο μέσος όρος των gamers, προσοχή, ούτε καν ο μέσος όρος γενικά, έτσι. Γιατί γενικά, εντάξει, αν δείτε τα gaming πια έχουν γίνει πολύ mainstream, οπότε πολλές φορές πιάνουν και το γενικό μέσο όρο, αλλά νομίζω ότι καταλαβαίνετε πώς το λέω. Οπότε θα προσαρμοστούν, πιστεύω. Οπότε δεν θα είσαι αυτός, να ξέρεις. Ναι. Κοίτα, θα μπορούσα να προσαρμοστώ και εγώ πάντως. Έχω σκεφτεί άπειρες φορές ότι το content που θα έκανα αν δεν είχα gaming κανάλι θα ήταν vlogs. Ζήσεις vlogs. Ναι, από ταξίδια, όχι τη ζωή μου. Δηλαδή... Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί δεν βάζεις μια action cam εδώ στο στήθος και να πας να δείξεις, ρε φίλε, daily life. Έχεις το τέλειο daily life εκεί. Πώς είναι κάτι βίντεο προγραμματιστές που σηκώνονται, κάνουν το καφεδάκι τους, πάνε στην εταιρεία, κάνουν blur τα πάντα. Κάνουν το αντίστοιχο. Απλά με κάνεις blur τα δέντρα, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια τεχνική που πρέπει να μην ξέρει ο κόσμος. Αγγές μπορεί. Αλλά θέλω να πω ότι σκέψου το τι ωραία θα ήταν. Μια action cam στο στήθος με εκείνα τα vest που έχουν. FPV. Εγώ τώρα θα κάνω subscriber. Τώρα, άμα ανοίξει τώρα κανάλι μπροστά μου, θα έκανα και μην ανέβει ποτέ βίντεο. Μου έκανες έτσι. Άναψε λαμπάκι τώρα, έτσι μου έδωσες καλή ιδέα. Μα συγγνώμη, είναι τέλειο. Και να σου πω κάτι, είναι και ένα content που ποιος θα το κάνει. Δηλαδή, πόσοι το κάνουν στην Ελλάδα, κανείς. Vlog κάνουν όλοι. Μπράβο, τύχης μπλέτσας. Ξέρω εγώ, το έχει τερματίσει, τι να κάνεις. Κατάλαβες, δηλαδή. Ναι. Και εγώ κάθομαι και σκέφτομαι πολλές φορές να κάνω vlog, ρε παιδί. Μου έχω πάρει μια πάρα πολύ ωραία κάμερα. Η κάμερα που έχω αυτά τα βίντεο μου είναι η DJI Osmo Pocket που είναι με gimbal που είναι τέλεια για vlog. Ναι. Πάω ταξίδια. Πάω 2-3 φορές το χρόνο θα πάω ταξίδι. Ωραία. Και το έχει δείξει ο Μπλέτσας, ρε φίλε. Έχει πάει παντού αυτό. Έχει κλέψει όλα τα μέρη. Δεν έχει άδει, τα έχει δείξει όλα. Τι να δείξω. Το Κολοσσέο αυτό έχει πάει 8 φορές αυτό μήνα πρέπει. Κατάλαβες. Ενώ φίλε αυτό ας πούμε είναι ρε φίλε unique. Τέλος. Δεν έχει κάνει κανείς. Ναι, ισχύει. Απλά πώς να δει ο κόσμος. Δηλαδή. Εντάξει, ήταν ενδιαφέρον. Απλά. Άπειρες ώρες. Χορτάρια ακόμα. Πάρε αμύγδαλα και καθάρισέ τα. Θα βλέπεις κόσμο από κάτω. Λοιπόν, σας παρακαλώ, αν βλέπετε αυτό το podcast, αφήστε comment κάτω. Αν σας αρέσει η ιδέα, ο Ζήσης να κάνει FPV βίντεο που καθαρίζει αμύγδαλα και κόβει χόρτα. Δεν ξέρω. Και να τα λέμε, ξέρω εγώ. Ναι, εγώ δηλώνω τέτοιο. Δηλώνω. Πώς το λένε. Φαν και μάλιστα, αν ποτέ γίνει αυτό, δεσμεύομαι ότι θα έρθω μία φορά εκεί που είσαι με το drone για να τραβήξω τα behind the scenes πλάνα από πάνω που θα δείχνει το Ζήση να κόβει τα χόρτα. Δεσμεύομαι δημόσια σε αυτό το βίντεο. Ωραία. Κατέβω Λαμία, όπου είσαι δεν με ενδιαφέρει. Θα έρθω με το drone και θα έχω τα behind the scenes βίντεο. Το λέω. Εντάξει, καλή ιδέα. Δεν το είχα σκεφτεί. Γιατί όταν είμαι εκεί tryhardάρω να βγει δουλειά, δηλαδή ξέρεις. Εντάξει, παιδί, κάνε το πιο χαλαρή περίοδο. Κάνε το μία φορά. Μάλλον μία φορά. Μην το κάνεις σε κάθε μέρα που πας. Κατάλαβες πώς το λέω. Ναι, μια φορά να το αφιερώσω έτσι να βγει content. Καλή φάση. Αυτό. Ισχύει. Και θα το κάνεις και multicam μετά. Θα βάζεις σε φίλους, σε συναδέλφους, δεν ξέρω τι. Στον πατέρα σου, εκεί στα αδέρφια σου, πολλές κάμερες, θα κάνετε πλάνα. Τέλειο. Θα βάζεις, ξέρεις τι, έχω δει κάτι τέλεια πλάνα που είναι κάτι κλαδευτήρια. Που βάζουν την GoPro στο κλαδευτήρι και πάει έτσι, ας πούμε, άλλος παιδί μου. Βλέπεις ήδη content. Η κάμερα να πηγαίνει. Ξέρεις τι, δεν έχω δει πολύ. Δεν είμαι από αυτούς που θα σου πούνε
Ας πούμε, ακούω κάποιους γνωστούς YouTubers που λένε: εγώ έβλεπα 10 ώρες που καθαρίζανε σκουριά από σίδερα. Έχω δει 2 βίντεο, ωραία φάση, δεν θα το δω. Αλλά ένα τέτοιο content θα το έβλεπα. Με ελληνικό commentary απάνω. Πάρε ένα μικροφωνάκι έτσι πέτου. Ναι, ναι. Εύκολο. Πάρε μια κάμερα. Έχω και εγώ την Osmo, την Action που λες. Εσύ έχεις την την έχω και εγώ. Pocket, εσύ έχεις την Action. Ωραία, τέλεια. Οπότε, παιδιά, λύσαμε το πρόβλημα. Πόσο ζει θα συνδυάσει, μάλλον σχολείται, το επάγγελμα με το χόμπι του. Crossover episode. Crossover episode, τέλος. Οπότε, η ερώτηση που βλέπεις σε 5 χρόνια, βρήκαμε την απάντηση μαζί. Ναι. Ισχύει. Ωραία. Δεν ξέρω, εγώ έχω ακόμα κάποιες ερωτήσεις να κάνω, αλλά θα ήθελα να πεις εσύ αν έχεις κάποια ερώτηση προς τα εμένα, μέσα από την κουβέντα, δεν ξέρω. Ή αν έχεις εσύ κάτι να δηλώσεις επίσης, πέρα από το νέο κανάλι που αποφασίσαμε, το ζήσεις. Κανάλι. Δεν αλλάζω κανάλι. Το αγαπάω τόσο πολύ. Ναι, είναι και αυτό. Ξέρεις τι, αυτό είναι η μεγαλύτερη απόφαση. Εγώ δηλαδή, αυτό που είπα πριν, πραγματικά στεναχωρήθηκα στο να μπορέσω να αλλάξω και να κάνω νέο κανάλι. Από ό,τι σε καταλαβαίνω. Απλά καμιά φορά ίσως να χρειάζεται δυστυχώς στο σημερινό YouTube. Τώρα, εντάξει, ο καθένας τα βλέπει διαφορετικά και βλέπει τα στατιστικά του, γιατί ξέρεις, είναι τόσο ζωντανοί οργανισμοί τα κανάλια πια που δεν μπορείς να δώσεις συμβουλή σε άλλο YouTuber. Δηλαδή, ο Πάρης ο Megacyber έχει αναστήσει το κανάλι του, όπως λέει και ο ίδιος, κάποιες φορές. Έκανε και δεύτερο κανάλι για άλλο λόγο. Εγώ, ας πούμε, προσπάθησα να αναστήσει το κανάλι, πιστεύω ότι δεν πήγε εκεί πέρα που θα ήθελα να πάει. Οπότε γι' αυτό έχω κάνει νέο κανάλι, ας πούμε. Οπότε είναι. Ενώ 2 κανάλια που έχουν πολύ κοινά προφίλ, εμένα και του Πάρη, ας πούμε, να πώς λειτουργούν τελείως διαφορετικά. Ναι, ναι. Εντάξει, ελπίζω να πάει καλά, να πετύχει, γιατί είναι θέμα. Το timing, δηλαδή αυτοί που θα έρθουν οι πρώτοι να δουν αρκετά το βίντεο, ρε παιδί μου, ώστε να πει το YouTube, κάτσε να πλασάρω λίγο περισσότερο, να είσαι έτσι τυχερός. Αυτό είναι καλός, ξέρω. Ναι. Ισχύει. Να μην πέσεις στα λάθος άτομα η αρχή, ας πούμε, και σε χαντακώσουν. Ναι. Αν δουλεύει έτσι, γιατί δεν το έχω ψάξει. Σίγουρα παίζει το ρόλο του. Ναι. Δηλαδή το να πάει στο άτομα για να το δουν όλο, σίγουρα είναι σημαντικό. Ισχύει. Ωραία, κοίτα, εγώ, όπως σου είπα, δεν ξέρω αν εσύ να κάνεις κάποια ερώτηση. Γιατί... Εσύ πώς κάνεις balance, γιατί και εσύ έχεις εργασία, πώς το λένε, αντίστοιχα δουλεύεις το πρωί, ρε παιδί μου. Εσύ πώς βρίσκεις χρόνο, πώς το κάνεις, πώς βολεύεσαι. Κοίτα, έχω αυτό που είπα, εγώ είναι πάρα πολύ random, δηλαδή με γράφω ένα ζάρι και ό,τι φέρει. Κοίτα, εγώ στο μυαλό μου δεν έχω πρόγραμμα, γιατί πάντα το πρόγραμμα με περιόριζε και με άγχωνε. Πάντα έχω στο μυαλό μου όμως τι θέλω. Δηλαδή, θέλω ας πούμε 2 podcast το μήνα και 4 βίντεο, θα προσπαθήσω να τα κάνω. Συνήθως αυτό που κάνω είναι προσπαθώ να δημιουργήσω τις ευκαιρίες και τις συνθήκες για να κάνω το βίντεο. Δηλαδή, σήμερα το πρωί είχα μια δουλειά στο σπίτι. Αποφάσισα να κάτσω από το σπίτι, βρήκα μισή ώρα να γυρίσω βίντεο. Κατάλαβες. Ναι. Τώρα, ας πούμε, την ίδια μέρα είναι βράδυ και γυρνάω το podcast. Δεν το έχω κάνει ποτέ αυτό τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, 2 βίντεο την ίδια μέρα παράδειγμα. Okay. Και σε έχω μεγάλη διαφορά χρόνου, γιατί οριακά είναι 12 ώρες διαφορά. Παρ' όλα αυτά, νομίζω έτσι το κάνω και είμαι πολύ τυχερός με τη δουλειά που έχω που μου δίνει αυτή την ευκαιρία, γιατί θα μπορούσα πολύ κάλλιστα να μην μπορώ να το κάνω και εκεί μάλλον θα καθόμουν και εγώ αντίστοιχα ξεσάς αυτού ή θα έβγαζα με πολύ λιγότερο περιεχόμενο. Γιατί εγώ γενικά, επειδή θέλω και να έχω ήσυχος, αλλά θέλω και να μπορώ λίγο να έχω και την ενέργεια, ρε παιδί μου. Δηλαδή, μετά από δύσκολη μέρα, νομίζω το καταλαβαίνεις. Εννοείται. Το καταλαβαίνουν οι creators. Είναι πολύ δύσκολο να κάτσεις και να πεις ότι, κάτσε να. Δεν είναι απαραίτητο αυτό που κάνουν πολλοί που βγάζουν ένα πολύ θετικό. Οκ, αυτό ρε παιδί μου είναι στο άτομο. Εγώ ποτέ δεν ήμουν. Πάμε να σας δείξω τη συλλογή μου από δράκους. Όχι, οκ. Ναι, αλλά ακόμα και να πεις σωστά το θέμα, να το αναλύσεις, να μην ξεχάσεις να πεις πράγματα, πρέπει να είσαι ξεκούρασος. Εγώ σου έχω κάνει βίντεο που ήμουν κουρασμένος και βγήκε ό,τι να είναι, γιατί απλά ξέχασα την από την κούραση. Τι είχα εγώ σημειώσει που δεν τις θυμήθηκα ποτέ την ώρα που έπρεπε. Παράδειγμα. Κάπως έτσι. Έχει τύχει να κάνω βίντεο εγώ αντίστοιχα που όταν κλείσω μετά να πω, ξέρεις κάτι, όχι. Και το διέγραψα, δεν είδα καν πώς βγήκε στο μοντάζ. Λέω, ξέρεις κάτι, λέω, εντάξει, δεν γίνεται. Ένιωθα τόσο drained, πώς στα ελληνικά, γιατί είμαι και αγγλομαθής. Έτσι, εξαντλημένος. Ναι, ήμουν full λιώμα και λέω τώρα τι το θέλω, εντάξει, τζάμπα 1 ώρα πήγε, αλλά καλύτερα να μην βγει καθόλου. Δεν έκανα save στο game και λέω, ξέρεις κάτι, πάμε άλλη φορά. Να πάω ξανά να παίξω το ίδιο πράγμα διαφορετικά. Ναι, εν τω μεταξύ αυτό το πράγμα, όταν πρέπει να ξαναγυρίσει κάτι που το έχει κάνει τόσο καλά, ναι. Είτε αν παίζεις games που ξέρεις, έχεις χάσει λίγο και τη μαγεία του τι συνέβη, είτε αν θες να αναλύσεις ένα θέμα. Δηλαδή, παιδί μου, θέλω να αναλύσω, ας πούμε, παιδί μου, τι να πω. Παράδειγμα, ξέρω εγώ, τη συλλογή βιβλίων D&D.
το κάνω. Εντάξει, το έχω κάνει αυτό το βίντεο, αυτό έχω κάνει με την πρώτη. Αν δεν έγραφε κάτι, να κάτσω να ξαναθυμηθώ. Εν τω μεταξύ έχει πει και καλές ατάκες, ξέρεις, κατά τύχη. Μετά προσπαθείς να τις κάνεις recreate, δεν βγαίνουν ποτέ σωστά, παιδί μου. Και είναι, ναι, όχι, είναι ό,τι να είναι. Εγώ παίζω και κάποια games, τώρα αυτό που σου λέω έχει γίνει σε παιχνίδι που έπαιζα City Skylines. Φτιάχνεις τη δικιά σου πόλη. Ναι, το έπαιζα αυτό. Δεν είναι μόνο το πώς θα μιλάω ή πώς θα είναι η φάτσα μου στην κάμερα, να είναι ευχάριστη και να μην κοιμάμαι όρθιος. Είναι το ότι επειδή δεν είχα καθαρό μυαλό, αυτό που έφτιαξα στην πόλη, ας πούμε, που δημιούργησα στο save μου, δεν μου άρεσε καθόλου. Λέω, τι έφτιαξα εδώ τώρα, τι είναι αυτό που έχω κάνει. Ουσιαστικά έκανα scrap και την πρόοδο του παιχνιδιού επίτηδες. Να κάνω κάτι πιο δημιουργικό όταν θα έχω όρεξη. Ναι, το ακούω. Καλά, το εξή τη Skyline είναι ότι άμα κάνει ένα λάθος και δεν σου βγαίνει και λαϊκή πόλη, μετά να σταματάει. Ναι. Ναι, το νιώθω. Ωραία, λοιπόν, εγώ έχω μία τελευταία ερώτηση. Γιατί όπως είπαμε, δύο ζήσεις έχει και παιδιά και πρέπει να δει τα βίντεο του, δεν θα τα γυρίσει. Αλλά καλό είναι να σκρολάρει λίγο στο κινητό του και ήδη γράφουμε κοντά στα 50 λεπτά. Η ερώτησή μου είναι λίγο εάν θεωρείς ότι και με το να μην το κάνεις επαγγελματικά και με το ότι, ρε παιδί μου, δεν δίνεις την προσοχή την οποία ιδανικά θα ήθελες να δώσεις, ή μέσα από καταστάσεις αν έχεις ποτέ εκτεθεί και νιώθεις ότι έχει εκτεθεί σε κόσμο, και αν πιστεύεις, επειδή μου, ότι αυτό μπορεί να σε επηρεάσει στο μέλλον. Εντάξει, δεν το πάω πολύ deep, δηλαδή δεν σου λέω την οικογένειά σου. Ναι. Αλλά επειδή μου και σαν προσωπικότητα, σε φίλους σου, στον ίδιο στον εαυτό, πολλές φορές λέμε, αχ, έκανε αυτή τη βλάκια. Τελικά δεν ήταν καλό. Αλλά ξέρεις κάτι, βγήκε δημόσιο και το ξέρουν αυτά τα άτομα. Ναι. Κοίτα, δεν έχω κάνει κάτι που να πω ότι ντρέπομαι, ξέρω, αν κατάλαβα καλά την ερώτηση, έτσι. Ναι, αν έχεις εκτεθεί, ξέρεις, δεν απαραίτητα αν έχεις κάνει κάτι τροπιστικό, ας πούμε, και το ότι ανέβασες μία σειρά που ήσουν κουρασμένος. Αυτό που μου είπες, ας πούμε, πολύ ωραίο παράδειγμα, ότι σου γράφαν στα comments ότι σε βλέπουμε ότι δεν είσαι καλά, ρε παιδί μου. Ναι. Σε επηρέασε, ας πούμε, πιστεύεις θα σε επηρεάσει, όλο αυτό, κατάλαβες. Ναι. Κοίτα, όταν ήμουν κουρασμένος, ουσιαστικά συνειδητοποίησα ότι αυτό βγαίνει και προς τα έξω. Δεν είναι μόνο το νιώθω εγώ. Οπότε πήρα την απόφαση να μην κάνω όσα βίντεο έκανα πριν για να βγαίνουν μόνο όταν θα είμαι ψιλοκομπλέ τουλάχιστον. Θα είμαι όσο καλύτερα γίνεται. Τώρα, πράγματα που έκανα πιο παλιά, ας πούμε, που δεν τα επαναλαμβάνω, είναι ότι παλιότερα, ας πούμε, είχα παίξει Slime Rancher, παράδειγμα. Και είναι πάρα πολύ παιδικό χρωματιστό παιχνίδι και είχε μια πέραση, είχα παίξει ήδη και το πρώτο και τότε ήταν πολύ viral και το είχα κάνει κυρίως για το ότι ευτυχώς βγήκε ένα παιχνίδι viral που θα έπαιζα και εγώ, αλλά δεν θα το έλεγα και στον περίγυρό μου τότε, ξέρεις. Οκ, ναι. Το ακούω. Δηλαδή θα το έπαιζα όντως, δηλαδή, δεν είναι ότι έπαιξα με το ζόρι, απλά λέω ότι αυτό βγήκε πέρα έξω και υπάρχει κόσμος που μου λέει, όταν λέω είναι φίλοι μου ή όταν συναντάω κάποιον μου λέει έπαιζες και Slime Rancher, ας πούμε, σε έβλεπε ο μικρός, ο γιος μου, ξέρω εγώ, και είμαι σε φάση, με γνώρισες για λάθος λόγο, ξέρω εγώ. Ναι. Αλλά γενικά, σαν να με πειράσει κάπως μελλοντικά, ούτε είχα θέμα ως τώρα αρνητικό κάτι. Θεωρώ δεν προκαλώ κιόλας ή δεν έχω πει ακραία πράγματα, κάτι. Απλά παίζω τα παιχνίδια μου χαλαρά, ούτε δράμα. Επίσης, παιδιά, να κάνω μια παρένθεση ότι ο Ζήσης είναι από τα πιο zen άτομα YouTubers που έχουν υπάρξει στο ελληνικό YouTube. Έτσι, δηλαδή, είναι ο ορισμός της σταθερής αξίας, ρε παιδί μου, να το πω έτσι. Οπότε, είναι πάρα πολύ, πώς να το πω, είναι και ο χαρακτήρας, δηλαδή τον ακούτε και πόσο ήρεμα μιλάει και όλο αυτό, αλλά πέρα από αυτό, νιώθω ότι είναι και λίγο, ρε παιδί μου, καλά, πέρα ότι σίγουρα είναι και στις αρχές όλο αυτό, ενώ ότι, ξέρεις, να είσαι τέτοιο άτομο προφανώς, και δεν το επιδιώκεις μάλλον, αλλά κάπως έχεις καταφέρει, ρε παιδί μου, και το έχεις κρατήσει 10 χρόνια. Δηλαδή αυτό το πράγμα, αυτό που λέει, ότι είμαι ήρεμος και νομίζω ότι είναι ψεγάδια σε αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω, εντάξει. Δεν ξέρω αν έχει υπάρξει κάποιο βίντεο. Και τώρα εντάξει, προφανώς δεν βγάζω ψευδάδι το τι ήσουν κουρασμένο σε 2 βίντεο και σου είπαν κάποιο ότι ξέρεις κάτι, το βλέπουμε. Αυτό είναι και εμείς που και θετικό, γιατί σημαίνει ότι ο κόσμος νοιάζεται για να έχεις παρακολουθεί. Δηλαδή, ως θετικό το βλέπω μόνο. Ναι. Αυτό. Έτσι το πήρα κι εγώ. Ναι, έτσι είναι νομίζω. Αλλά είναι φοβερό το πόσο ζεν είναι ο Ζήσης. Δηλαδή, μπορεί το Ζή που βλέπετε να είναι το ζεν, όχι το Ζήσης. Κανείς δεν ξέρει. Αυτό μπορεί να μην κάνει το κανονικό το όνομα, να λέτε Γιώργος όσο χρόνια. Ωραία, πού είναι το Ζεν, Ζήσης. Τέλεια, το έχω. Το έχω, αυτό είναι το project μου, σαν ο Γιώργος, ας πούμε. Εντάξει, προφανώς έχω νεύρα. Εντάξει, ναι, ρε παιδί. Προσπαθώ όσο γίνεται, όταν είμαι στην κάμερα, ας πούμε, να είμαι κυρίως να μην βρίζω, να μην
θυμώνω, ας πούμε. Θέλω να είμαι όσο πιο... Έχω νευριάσει φορές, με έχουν νευριάσει και παιχνίδια που έχω παίξει, στα live κυρίως, γιατί αλλιώς προσπαθώ και μπορεί στο μοντάζ να κοπεί. Ναι. Προσπαθώ να βγει ένας εαυτός μου, αυτός που θέλω εγώ, όχι fake. Είμαι όντως, ρε παιδί μου, συνήθως είμαι ήρεμος άνθρωπος και... Πώς το λένε, δεν θα έκανα σίγουρα, επειδή ξέρω ότι πουλάει κιόλας, να βγάλω έτσι ή full, ξέρω εγώ, τσιρίδες ή ξέρεις, προς το χαρούμενο ή ας πούμε προς το overhyped. Ναι, overθυμωμένος για να πουλήσει ας πούμε το πράγμα. Ναι. Αλλά σίγουρα προσπαθώ να μην βρίζω. Δηλαδή βρίζω περισσότερο αν κάτι είναι διαφορετικό από στην κάμερα από ότι στην κανονική μου ζωή, είναι ότι βρίζω πιο πολύ, όχι ακραία ρε παιδί μου, απλά που χρησιμοποιώ τις γνωστές λέξεις που χρησιμοποιούμε όλοι που δεν... Καλά, εντάξει, ναι. Προφανώς. Και είναι τέλειο το παιδί ότι μεταξύ ο Ζήσης, τώρα εντάξει αυτό το αξιολογήσουμε τα δημογραφικά του, εγώ νιώθω ότι το κοινό του είναι 30+. Πλέον πιστεύω ότι και εγώ. Δεν έχω δει δημογραφικά γιατί είναι ψεύτικα τα περισσότερα. Εντάξει, κοίτα, θα σου πω. Ναι, αλλά εγώ πιστεύω ότι τα ψεύτικα είναι τα πολύ ακραία. Δηλαδή, και με τις 65+, ναι, μάλλον δεν σε βλέπουν θίτσες, η αλήθεια. Ναι. Είναι μάλλον τα παιδιά των τέτοιων. Εγώ το βλέπω στον κόσμο που χαιρετάει στον δρόμο. Αυτό επίσης πολύ σημαντικό. Είναι όλοι μεγάλοι. Και στα comments. Δηλαδή, όταν άλλος αγράψει μια παράγραφο, δεν είναι ρε παιδί μου παιδί. Κατάλαβες τι. Ναι. Μπορεί και να είναι έτσι, δεν θέλω να είμαι απόλυτος, αλλά συνήθως δεν είναι παιδιά. Ναι. Όχι, εντάξει, κοίτα, εγώ το καταλαβαίνω και είναι αστείο πως παιδιά, ας πούμε, επειδή στο προηγούμενο podcast στο άλλο κανάλι λέγαν τα παιδιά τα ότι δεν βρίζουμε και είμαστε αυτοί ρε παιδί μου. Δηλαδή λέει ότι ναι, okay, το κοινό μας είναι παιδιά, δηλαδή το ορισμός των ΟΑ είναι παιδικό content ή παιδικό, νεανικό content. Απευθύνεται σε πιο νέους, σε πιο παιδάκια. Δηλαδή, άμα δείτε π.χ. το κανάλι του Ζήση με το κομμάτι των ΟΑ, νομίζω ότι είναι αντιδιαμετρικά. Αλλά να που έχουν μια κοινή συνιστόσα που είναι ρε παιδί μου αυτό απλά για άλλους λόγους. Και εντάξει, προφανώς ο χαρακτήρας που βγάζουμε στο YouTube ποτέ δεν είναι 100%. Εμείς συνήθως είναι μια πολύ καλύτερη πλευρά μας ή μια πιο υπερβολική. Αναλόγως τι επιλέξει ο καθένας. Μπορεί και πιο... είναι αυτό που λες. Δεν είναι πάντα. Μπορεί να είναι και πιο κριντζαρισμένοι. Δηλαδή, έχω ακούσει πάρα πολλές φορές από γνωστούς μου να μου λένε ότι αν ήσουν έτσι και στο βίντεο θα ήσουν πολύ πιο... Δηλαδή, στη δικιά μου περίπτωση είμαι πιο αστείος στην κανονική μου ζωή από ότι όταν γράφει κάμερα. Δεν ξέρω γιατί το παθαίνω αυτό το πράγμα όμως. Μάλλον επειδή είμαι μόνος μου. Θέλω έναν άνθρωπο. Αν ήμουν σαν τους Γκρέιμερς και ήμασταν 2 άτομα, θα είχε βγει πιο πολύ εύκολα ο αστείος εαυτός μου. Δηλαδή να κάνω αστεία. Εντάξει, σίγουρα αν έχεις κάποιον να προβοκάρει ρε παιδί ματάκες, σίγουρα βοηθάει. Το έχω ζήσει και εγώ με τον Κωστή. Σωστά. Ναι. Πήγα στους Γκρέιμερς κατευθείαν. Εντάξει. Και εγώ στους Γκρέιμερς θα πήγαινα. Ναι, είναι το πιο iconic duo. Αλλά ξέρεις, πια δεν είναι duo όμως, είναι και αυτό. Ναι, κρίμα. Οπότε τα duo σβήνουν. Ναι. Ωραία. Οπότε νομίζω το καλύψαμε. Οπότε νομίζω το συμπέρασμα αυτής της κουβέντας είναι το ότι τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά δεν υπάρχει άγχος. Απ' την άλλη όμως, όταν έχεις πάρα πολλές υποχρεώσεις, ψάχνεις με άγχος εισαγωγικά να βρεις τις μέρες να γράψεις. Σωστά, ναι. Αυτό. Και είπαμε, παιδιά, εγώ πιστεύω το θετικό, αν μπορούσε να επιλέξει ένα μέλλον, εγώ υποστηρίζω και θα υποστηρίζω ότι το μέλλον του Ζήση είναι μια action cam στο στήθος, ένα τρίποδο παύλα κλαδευτήρι με κάμερα και θα συνδυάσει τη δουλειά με το YouTube και θα δείτε πόσο θα αλλάξει. Εγώ έχω ρίξει την ιδέα, υπάρχει δημόσια, υπάρχει και υπόσχεση για behind the scenes με drone, από το που έχω ένα drone. Εδώ το έχω να ξέρεις, δεν φαίνεται τώρα, εδώ δίπλα μου είναι, εδώ να το γράφω. Έχει πέσει ο σπόρος και τώρα το κεφάλι μου ήδη το δουλεύει. Και ως αγρότης πρέπει να τον, έτσι, την ξέρεις τη διαδικασία, αυτή είναι η φάση. Ήδη δουλεύει το κεφάλι μου το πώς μπορεί να γίνει. Γιατί σε λίγο καιρό πάλι Λαμία θα είμαι. Έτσι θα πάει. Ξεκινάει και η σεζόν. Έτσι θα λες. Ναι, από εδώ και πέρα. Και δεν έχουμε συζητήσει καν τη γαμάτα license μπορείς να κάνεις, έτσι, αν πιάνεις σήμα 5G. Έχει, ναι. Έτσι, θα μπορούσε. Αφήσω και αυτό να υπάρχει σαν ιδέα, πολύ γρήγορα. Εντάξει, live θα δούμε. IRL. Να γίνει χαμός. Θα έρχεται κόσμος στα χωράφια. Θα το λες on the field, σε IRL. Ορίστε, έπεσε και τίτλος. Όλα τα έτοιμα, έτοιμη δουλειά. Κοίτα, αυτό γενικά εγώ πριν να κάνω και το δικό μου κλείσιμο είναι ότι και σαν δουλειά πάντως, αλλά κυρίως η οικογένεια είναι που έχει πάρει το πρώτο πάνω απ' όλα για μένα. Γι' αυτό έχει μειωθεί ο χρόνος του YouTube
Και εντάξει, εδώ θα είμαστε να το φτιάξουμε αργότερα. Έτσι, και να σου πω και κάτι άλλο. Όταν είναι για καλό, απλά πρέπει να χαίρεσαι. Δηλαδή, Ναι. δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα. Να ξέρει ότι αφήνει ένα χόμπι σου γιατί έκανε κάτι. Έκανε οικογένεια, ρε φίλε. Okay, δηλαδή, end of the day, ξέρω εγώ. Κρίμα για του viewers που δεν θα βγουν παραπάνω ζήσει από ό,τι θα βλέπανε. Ευτυχώς για σένα, να το πω έτσι. Υπάρχουν και άλλα κανάλια, οπότε δεν νιώθω ότι μένουν στο μαύρο, θα τα πηδήσουν κάπου αλλού. Όχι, θα επιβιώσουν, δεν είναι χώρο. Ναι. Σίγουρος, ναι. Δεν είναι θέμα αυτό το πράγμα, εντάξει. Έτσι. Οπότε αν επιβιώσετε αυτή την κουβέντα μέχρι το τέλος, θέλω να κάνετε ένα like, θέλω οπωσδήποτε, αν έχετε έρθει από το κανάλι του Ζήση και σας αρέσουν τα podcast, γιατί είμαι σίγουρος ότι το κοινό του Ζήση του αρέσουν τα podcast και κοιτάω πάλι λάθος κάμερα, κάντε ένα subscribe σε μένα. Αν είστε από το δικό μου κοινό και δεν έχετε δει το Ζήση, θεωρώ ότι σε κομμάτι χαρακτήρα ταιριάζει πάρα πολύ σε μένα, στο κομμάτι της ηρεμίας, οπότε πηγαίνετε να δείτε και ποτέ δεν ξέρετε, θα είμαστε όλοι περήφανοι. Μπορεί να βλέπουμε on the field βίντεο, όπως είπαμε, και θα είστε και εσείς σπόρος αυτό. Οπότε να κάνετε ένα subscribe και ξέρετε τι, όσοι είστε από εδώ, γράψτε τους τα βίντεο τα καινούρια. Θέλουμε χωράφι. Αυτό είναι αυτό το meme. Θα είναι τέλειο να γίνει αυτό το meme. Καλά, άμα δω τέτοιο σχόλιο. Εύχομαι να το δεις. Λοιπόν, οπότε Ζήση, μου ευχαριστώ πάρα πολύ για την όμορφη κουβέντα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και χάρηκα που τα καταφέραμε επιτέλους, έτσι. Αυτό, έτσι τα καταφέραμε. Εμείς σας αφήνουμε για ένα καλύτερο αύριο. Όχι, ήταν πολύ βαθύ αυτό. Σας αφήνουμε γιατί απλά πρέπει να κοιμήσει τα παιδιά του. Δεν ξέρω, ξυπνήσει κανένα. Κοιμούνται, οπότε είμαστε χαλαροί. Τέλεια. Ωραία. Οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κρατήσατε στην τροφιά και σας κρατήσαμε και εμείς στην τροφιά και θα τα πούμε σε ένα επόμενο podcast ή βίντεο. Bye bye. Γεια σας.